Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα μάθουμε πώς πρέπει να κυκλοφορούμε στον δρόμο για να είμαστε ασφαλείς. Ας ξεκινήσουμε. Για την ασφαλή μετακίνησή μας στον δρόμο ως πεζοί, πρέπει να τηρούμε πάντα τους κανόνες κυκλοφοριακής αγωγής. Ας μάθουμε όμως ποιοι είναι αυτοί και τι πρέπει να προσέχουμε. Όταν μετακινούμαστε στον δρόμο, πρέπει πάντα να βαδίζουμε στο πεζοδρόμιο. Προσπαθήστε να βαδίζετε στην εσωτερική πλευρά του πεζοδρομίου και όχι στην εξωτερική. Όταν δεν υπάρχει πεζοδρόμιο, βαδίστε αντίθετα από τη φορά των αυτοκινήτων, ώστε να μπορείτε να προφυλάσσεστε. Δεν περνάμε ανάμεσα από σταθμευμένα αυτοκίνητα. Είναι πολύ επικίνδυνο. Για να περάσουμε στο απέναντι πεζοδρόμιο, βαδίζουμε μέχρι να φτάσουμε σε διάβαση πεζών. Στη διάβαση πεζών υπάρχουν φωτεινοί σηματοδότες για πεζούς. Ο Γρηγόρης και ο Σταμάτης. Όταν ο φωτεινός σηματοδότης για πεζούς είναι πράσινος, τότε ελέγχουμε το δρόμο αριστερά, δεξιά και περνάμε βιαστικά στο απέναντι πεζοδρόμιο. Όταν ο φωτεινός σηματοδότης για πεζούς είναι κόκκινος, τότε περιμένουμε στο πεζοδρόμιο μέχρι να γίνει πράσινος. Προσοχή παιδιά! Αν δεν υπάρχει διάβαση πεζών, βεβαιωθείτε ότι η κυκλοφορία των αυτοκινήτων έχει σταματήσει πριν περάσετε στο απέναντι πεζοδρόμιο. Δεν παίζουμε ποτέ σε δρόμους που κυκλοφορούν αυτοκίνητα ή σε πεζοδρόμια. Παίζουμε μόνο σε περιφραγμένους χώρους και σε πάρκα. Προσοχή! Ποτέ δεν τρέχω να πάρω την μπάλα από τον δρόμο. Ζητώ πάντα τη βοήθεια ενός μεγαλύτερου. Να προσέχεις περισσότερο τη νύχτα που ο κίνδυνος είναι μεγαλύτερος και ειδικά όταν δεν υπάρχει φωτισμός, να κρατάς πάντα έναν φακό. Ας μάθουμε όμως τώρα τους κανόνες που πρέπει να τηρούμε όταν κάνουμε ποδήλατο. Φοράμε πάντα το κράνος μας επί αγκονίδες και επί γονατίδες για να προστατεύσουμε τον εαυτό μας. Όταν έρχεται η νύχτα, ανάβουμε πάντα το φως του ποδηλάτου μας. Ποδηλατούμε πάντα σε δρόμους για ποδήλατα ή σε πάρκα κυκλοφοριακής αγωγής. Τι είναι όμως τα πάρκα κυκλοφοριακής αγωγής? Τα πάρκα κυκλοφοριακής αγωγής είναι ειδικά διαμορφωμένοι χώροι με πλατείες, δρόμους, νησίδες, σήμανση και φωτεινούς σηματοδότες. Στα πάρκα κυκλοφοριακής αγωγής μαθαίνουμε τον σωστό τρόπο κυκλοφορίας στον δρόμο ως πεζοί, ποδηλάτες αλλά και μελλοντικοί οδηγοί. Ας δούμε κάποια από τα πάρκα κυκλοφοριακής αγωγής. Παιδιά, όπως σας είπα, στα πάρκα υπάρχει και σήμανση, δηλαδή πινακίδες. Σίγουρα θα έχετε παρατηρήσει στους δρόμους κάποιες από αυτές τις πινακίδες. Οι πινακίδες αυτές είναι τα σήματα οδικής κυκλοφορίας για τους οδηγούς. Οι οδηγοί όλων των αυτοκινήτων πρέπει να τηρούν αυστηρά τα σήματα οδικής κυκλοφορίας. Τα σήματα χωρίζονται σε κατηγορίες, ανάλογα με το σχήμα και το χρώμα τους. Ας δούμε κάποια από αυτά. Μία από τις κατηγορίες των σημάτων είναι οι πινακίδες αναγγελίας κινδύνου. Τα σήματα που έχουν σχήμα τρίγωνο και είναι κόκκινα και κίτρινα δηλώνουν κίνδυνο. Οι στρογγυλές πινακίδες με άσπρο και μπλε χρώμα δηλώνουν υποχρέωση. Οι στρογγυλές πινακίδες με άσπρο και κόκκινο χρώμα ή σκέτο κόκκινο χρώμα δηλώνουν απαγόρευση. Ενώ οι τετράγωνες μπλε πινακίδες μας δίνουν πληροφορίες. Τώρα παιδιά,
γνωρίζετε όλα όσα πρέπει να ξέρετε για να μπορείτε να κυκλοφορείτε με ασφάλεια στον δρόμο.